βόμβα και χρώμα τρως. Ακόμα καρμπιλάτερά σου έχω πόμπα. Φτιαγμένο μοτέρ έτοιμο για κόντρα. Όπως ο μαύρος αετός αλωνίων δίχως τα φώτα. Μηχανάκι που γαμά χωρίς καπότα. Κυλώντας πάνω στην άσφαλτο. Κάνω συχνά τον αντίπαλο να παίρνει πουλό. Κάποιοι πουλάνε τα σπίτια τους για μοντέλα. Για να πάρουν ένα αρένα για μάχα έτσι για τρέλα. Το μηχανάκι σου βάρεσε πιελαστρός. Το πάνω στην αποπάτρα και στη θάλασσα δώστο. Σκοτώστρα, κοντανίες σαν 500. Πληρώνω μοντέλ που πιάνει χιλιόμετρα τόσα. Πόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μωρή γλώσσα. Κατά τις 11 η κόντρα είναι στημένη. Και το τσακάλι στον καράζ δεν περιμένει. Είναι Honda RR 900 και πες του πιτσιρίκου στον τερματισμό τα αρχίδια μου να πάρει. Σε κίνηση ποτέ δεν παθηνάρει. Ανοίγει πρώτη Δευτέρα τρίτη τσίτα μπορεί. Κάνε συνάγρι μωρή. Κάνε συνάγρι μωρή. Προχθές το βράδυ μαζευτήκανε τραμπούκι για να δούνε μια GS εξαρχιλιάρα Σουζούκι που βγάζει σκόνη. Το πουλί σου το σηκώνει και όποιο μηχανάκι να από πίσω της νυχτώνει. Στην κόντρα δεν φοράμε κράνο στο κεφάλι. Εκτός αν θέλεις να σε φωνάζουμε καρναβάλι. Και πάλι αν είσαι το ρεμάλι που καβαλάει το τσάλι. Πάντα στα αρχίδια σου το κόκκινο φανάρι. Είμαι full στην κάβλα, πάντα για μάτια.